Εκείνο το βράδυ, τη χαραυγή της 13ης Νοεμβρίου του 1946, βρήκαν οι κομμουνιστοσυμμορίτες να πλήξουν το ΣΚΡΑ. Στα γύρω υψώματα είχαν συγκεντρωθεί, κυρίως από τη Ιουγκοσλαβία, 800 περίπου πάνωπλοι συμμορίτες, δολοφόνοι, σφαγή της κατοχής του Δεκεμβρίου, βιαστές, νοφίτες, κατάδικοι του κοινού ποινικού δικαίου, όλοι αφρόκρεμα του ΚΚΕ και του Δημοκρατικού Στρατού, και στόχος όχι μόνο το τάγμα και οι αξιωματικοί του, αλλά και οι απλοί στρατιώτες, οι κάτοικοι του ΣΚΡΑ, ο λαός, αυτός ο μεγάλος εχθρός του κομμουνισμού. Μετά τον πρώτο ευνηδιασμό και την δολοφονία των 5 αξιωματικών και 40 στρατιωτών, η μανία των συμμοριτών ξέσπασε εναντίον των αθώων και φιλήσυχων κατοίκων του ΣΚΡΑ. Οι λίγοι που είχαν απομείνει μετά τις σφαγές των κατακτητών και των κομμουνιστών ήξεραν τώρα τι τους περίμενε. Έκλαιγαν. Ήξεραν πως αυτό που τους περίμενε τώρα πια δεν ήταν μια καταστροφή. Ήταν ξεθεμελίωμα, ξερίζωμα, αφανισμός. Τα ανθρωπόμορφα τέρατα ξεχύθηκαν σαν άγρια θηρία μέσα στο χωριό. Άρπαζαν μέσα από τα σπίτια τους πατεράδες, τους άνδρες, τους αδελφούς. Βίαζαν τις κοπέλες. Ο θρήνος των γυναικών και τα ξενοφωνήματα των παιδιών δεν τους συγκινούσαν. Πρώτη πιάστηκε και σύρθηκε στην πλατεία του χωριού η Βασιλική Παπαθανασίου. Ήταν η δασκάλα του χωριού, η Ελληνίδα δασκάλα, ο μεγάλος εχθρός του ΚΚΕ και των Βουλγάρων συμμοριτών του. Η Ελληνίδα δασκάλα που με υπομονή και καρτερικότητα κατόρθωνε να ριζώνει στις ψυχές των μικρών και των μεγάλων τα ιδεώδη της ελληνικής φυλής. Η Βασιλική Παπαθανασίου ήταν γεννημένη και μεγαλωμένη στο ΣΚΡΑ, ήταν κόρη ιερέως και ο αδελφός της, Υπολοχαγός, είχε σφαγιαστεί από τους Εωμοβούλγαρους. Έτσι η μικρή δασκάλα είχε ποτιστεί ολόκληρη από την αγάπη για την Ελλάδα και την αυτοθυσία για την πατρίδα της, και αυτά προσπαθούσε να μεταλαμπαδεύσει στις καρδιές και τις ψυχές των μικρών παιδιών που η πατρίδα της εμπιστεύτηκε. Μόνη στο χωριό, ριζωμένη, δεμένη με τη μοίρα του τόπου που γεννήθηκε, μαζεύοντας το πατρικό της σπίτι γιατί το σχολείο είχε καεί, τα παιδιά του χωριού, μικρά και μεγάλα, προσπαθούσε να τα κάνει να νιώσουν πως κάθε σπιθαμή του μικρού τους χωριού είναι πολύ ακριβά πληρωμένη και ότι είναι δικό τους έπρεπε να παραμείνει. Γιατί το χώμα του αχνίζει από αίμα και υδρότα ελληνικό. Σαν δασκάλα κριτικής περιοχής, είχε νιώσει βαθιά την αποστολή της. Δεν περιοριζόταν μόνο στο κύριο έργο της, αλλά με λόγια, με έργα. Με το παράδειγμά της, φρόντιζε να τονώσει το εθνικό φρόνημα των νέων και να εξυψώνει το πνευματικό επίπεδο των κοριτσιών. Ήταν ένας φάρος που φώτιζε ολόκληρο το χωριό και σκόρπιζε το ζωφερό πνευματικό σκοτάδι, που τόσο το χρειαζόταν ο κομμουνισμός για να μπορέσει να εισχωρήσει στις τυφλές ψυχές, και ο φάρος έπρεπε να γκρεμιστεί. Οι φάροι για τους δολοφόνους του ΚΚΕ είναι άσπονδοι εχθροί. Μπροστά η μικρή δασκάλα του χωριού και πίσω της 35 ακόμη Έλληνες σύρθηκαν στην πλατεία του χωριού. Η λύσα των κομμουνιστοσυμμοριτών ξέσπασε. Εκεί, μπροστά σε όλους, στο αδύνατο κορμί της άμυρης κοπέλας. Παιδεύουν, βασανίζουν επί ώρες το κορμί της για να δαμάσουν την ψυχή. Ξεριζώνουν τις τρίχες του κεφαλιού της, λες και θέλουν να τραβήξουν από μέσα, από το φωτισμένο της μυαλό, την Ελλάδα. Η κοπέλα δεν βγάζει καμιά κραυγή, κανένα βογγητό. Μόνο «Ζήτω η Ελλάδα» φωνάζει. Οι συμμορίτες την έδερναν αλίπητα, τη βασάνιζαν, την παραμόρφωναν. Τη ζητούσαν επίμονα, επιτακτικά να φωνάξει «Ζήτω η Βουλγαρία», κι όλα αμέσως θα σταματούσαν. Η κοπέλα επέμενε. Μόνο μια κραυγή ακουγόταν από το φλογισμένο στόμα της. «Ζήτω η Ελλάδα!» Οι μισαροί πράκτορες του σλαβισμού, έξαλλοι, αποτρόπαιοι δολοφόνοι, της έκοψαν τα δάχτυλα του χεριού, γιατί με αυτά τολμούσε να μαθαίνει στα παιδάκια να γράφουν ελληνικά. Μα η δασκαλίτσα έμεινε απτόητη. Ελληνίδα. «Ζήτω η Ελλάδα!» ακουγόταν από το στόμα της. Οι συμμορίτες του ΚΚΕ ήσαν πλέον εκτός αυτού. Δεν μπορούσαν άλλο να ακούν το «Ζήτω η Ελλάδα» και της έκοψαν η γλώσσα. Η δασκάλα του ΣΚΡΑ, φωτεινό σύμβολο μοναδικό σε ολόκληρη την ιστορία μας, δεν άντεξε άλλο. Εκεί στην πλατεία του χωριού άφησε την τελευταία της πνοή. Μέχρι τότε φώτιζε μόνο το μικρό της χωριό.
Από τότε φωτίζει ολόκληρη την Ελλάδα.